αν σκέφτεστε να αγοράσετε ένα SUV το 2026. Αυτό το βίντεο μπορεί να σας εξοικονομήσει χρήματα, χρόνο και μια τεράστια μεταμέλεια, επειδή δεν θα βρείτε τάσεις ή φήμες εδώ. Αυτή η λίστα συνδυάζει αντικειμενικά δεδομένα αξιοπιστίας, αποτελέσματα ευρωπαϊκών δοκιμών ασφαλείας, πραγματική διαθεσιμότητα στην ισπανική αγορά και επαληθευμένες τεχνικές προδιαγραφές. 8 SUV με διαθέσιμη τετρακίνηση, AWD. 8 αδιάσυστα επιχειρήματα και κανένα από αυτά εδώ δεν είναι τυχαίο. Μια διευκρίνηση πριν ξεκινήσουμε. Όταν μιλάμε για 4x4, στο πλαίσιο αυτών των μοντέλων, αναφερόμαστε σε συστήματα τετρακίνησης, EAWD, ηλεκτρονικά διαχειριζόμενη τετρακίνηση. Όχι απαραίτητα σε χαμηλές ταχύτητες για ακραίες εκτός δρόμου οδήγηση. Αυτά είναι τα SUV που συνδυάζουν καλύτερα τις δυνατότητες εκτός δρόμου με την καθημερινή χρηστικότητα το 2026. Και αυτό, για τους περισσότερους οδηγούς στην Ισπανία, είναι ακριβώς αυτό που χρειάζονται. Ας περάσουμε στη λίστα. Αριθμός 8. Honda CR-V 2026. Ξεκινάμε με ένα από τα πιο ολοκληρωμένα SUV της αγοράς. Το Honda CR-V του 2026 έρχεται με αξιοσημείωτη συνολική φινέτσα. Βελτιωμένη ηχομόνωση, μεγαλύτερη άνεση εσωτερικού χώρου και απόδοση που παραμένει ένα από τα ισχυρότερα σημεία πώλησής του. Ο κινητήρας είναι ένας υπερτροφοδοτούμενος βενζινοκινητήρας 1,5 λίτρων που αποδίδει 190 ύπους και 243 νιούτον-μέτρα ροπής, σε συνδυασμό με κυβότιο ταχυτήτων CVT. Η έκδοση με τετρακίνηση είναι διαθέσιμη στην Ισπανία και συνιστάται αν αναζητάτε ασφαλέστερο χειρισμό σε βρεγμένους ή ορεινούς δρόμους. Η μέση κατανάλωση καυσίμου είναι περίπου 7,8 λίτρα ανά 100 χιλιόμετρα σε μεικτό κύκλο οδήγησης, κάτι που είναι πολύ ανταγωνιστικό για ένα SUV αυτού του μεγέθους. Στην ισπανική αγορά, η τιμή εκκίνησης για το CR-V του 2026 είναι περίπου 34.000 ευρώ. Δεν είναι το φθηνότερο της λίστας, αλλά δεν είναι ούτε το πιο ακριβό, και η σχέση ποιότητας-τιμής είναι δύσκολα ξεπερασμένη. Η Honda αποδεικνύει εδώ και δεκαετίες ότι ξέρει πώς να κατασκευάζει αυτοκίνητα που διαρκούν. Το CR-V δεν αποτελεί εξαίρεση. Αριθμός 7. Kia Sportage 2026. Το Kia Sportage είναι ένα από τα SUV με τις καλύτερες πωλήσεις στην Ισπανία εδώ και χρόνια. Και η έκδοση του 2026 ενισχύει ακριβώς τα επιχειρήματα που του έχουν χαρίσει αυτή τη θέση. Διαθέτει βελτιωμένη ποιότητα εσωτερικού, πιο ολοκληρωμένη στάνταρ τεχνολογία και σχεδιασμό που παραμένει ένας από τους πιο τολμηρούς στην κατηγορία του. Η βενζινοκίνητη έκδοση διαθέτει κινητήρα 2,5 λίτρων που αποδίδει 187 ύπους και 244 νιούτον-μέτρα ροπής. Αυτόματο κυβότιο 8 ταχυτήτων και προαιρετικά σύστημα τετρακίνησης, AWD. Αλλά το πιο πιστικό επιχείρημα για την ισπανική αγορά είναι η plug-in υβριδική έκδοση. Ένας κινητήρας 1,6 λίτρων σε συνδυασμό με ένα ηλεκτρικό σύστημα που αποδίδει συνολικά 232 ύπους, με την κατανάλωση καυσίμου σε υβριδική λειτουργία να μειώνεται στα 2 λίτρα, ανά 100 χιλιόμετρα σε μεικτά ταξίδια με πλήρως φορτισμένη μπαταρία. Αυτή η έκδοση PHEV με τετρακίνηση είναι αναμφισβήτητα η πιο έξυπνη επιλογή στην compact κατηγορία αυτή τη στιγμή. Η τιμή της βενζινοκίνητης έκδοσης με τετρακίνηση ξεκινά από περίπου 33.000 ευρώ στην Ισπανία, ενώ της plug-in υβριδικής από περίπου 40.000. Αριθμός 6. Jeep Cherokee 2026. Η Jeep είναι μια μάρκα με πολύ σαφή ταυτότητα και το Cherokee του 2026 αντιπροσωπεύει την πιο αστική και καθημερινή εκδοχή αυτής της ταυτότητας. Αυτή η νέα γενιά διαθέτει πιο στιβαρό και μοντέρνο σχεδιασμό από τον προκάτοχό της, προσφέροντας καλύτερη ισορροπία μεταξύ οδήγησης στην πόλη και ελαφριάς ικανότητας εκτός δρόμου. Είναι σαφές ότι δεν μιλάμε για ένα Wrangler. Το Cherokee έχει σχεδιαστεί για τον οδηγό που θέλει το ιστορικό της Jeep και την άνεση ενός συμβατικού SUV. Κάτω από το καπό διαθέτει έναν υπερτροφοδοτούμενο βενζινοκινητήρα 2,0 λίτρων που αποδίδει 270 ύπους και 400 νιούτον-μέτρα ροπής, σε συνδυασμό με ένα οκτατάχυτο αυτόματο κυβότιο ταχυτήτων. Το σύστημα τετρακίνησης με Select Terrain είναι διαθέσιμο και είναι αυτό που θα προτείναμε για να αξιοποιήσετε πλήρως τις δυνατότητες του μοντέλου. Η συνδυασμένη κατανάλωση καυσίμου είναι περίπου 9,5 λίτρα
ανά 100 χιλιόμετρα. Στην Ισπανία, η τιμή του Cherokee του 2026 ξεκινά από περίπου 38.000 ευρώ, με τις καλύτερα εξοπλισμένες εκδόσεις να πλησιάζουν τα 45.000 ευρώ. Αριθμός 5. Subaru Forester Hybrid 2026. Το Subaru Forester είναι ένα από εκείνα τα SUV που δεν τραβούν ποτέ όλη τη δημοσιότητα. Αλλά αν το κοιτάξετε πιο προσεκτικά θα βρείτε ένα επιχείρημα που πολύ λίγα μπορούν να συγκρίνουν. Στάνταρ τετρακίνηση σε κάθε μοντέλο, χωρίς εξαίρεση, χωρίς επιπλέον κόστος. Η υβριδική έκδοση του 2026 προσθέτει σε αυτή την εξίσωση βελτιωμένη απόδοση, χωρίς να θυσιάζει την ικανότητα εκτός δρόμου που ανέκαθεν χαρακτήριζε το Forester. Το υβριδικό σύστημα συνδυάζει έναν βενζινοκινητήρα με ηλεκτρική υποβοήθηση, για συνδυασμένη ισχύ σχεδόν 200 ύπων και κατανάλωση καυσίμου περίπου 6,5 λίτρα ανά 100 χιλιόμετρα στον αυτοκινητόδρομο. Το κυβότιο ταχυτήτων είναι CVT, το οποίο η Subaru έχει βελτιώσει σημαντικά στις τελευταίες γενιές. Αυτό που διαφοροποιεί το Forester από τα υπόλοιπα μοντέλα αυτής της λίστας είναι ότι το Symmetrical AWD δεν είναι ένα αντιδραστικό σύστημα που ενεργοποιείται όταν χάνεται η πρόσφυση. Είναι μόνιμο, προγνωστικό και σχεδιασμένο από την αρχή για να κατανέμει συνεχώς τη ροπή μεταξύ και των 4 τροχών. Για όσους οδηγούν συχνά σε ορεινούς δρόμους, χιόνι ή χωματόδρομους, αυτό κάνει τη διαφορά. Στην ισπανική αγορά το Forester Hybrid του 2026 έχει τιμή εκκίνησης περίπου 36.000 ευρώ. Αριθμός 4. Ford Explorer 2026. Το Ford Explorer είναι ένα από εκείνα τα ονόματα που δεν χρειάζονται συστάσεις. Αποτελεί σημείο αναφοράς στην κατηγορία των μεσαίων SUV εδώ και δεκαετίες και η έκδοση του 2026 έρχεται με έναν επανασχεδιασμό που αναβαθμίζει τόσο το εξωτερικό όσο και το εσωτερικό χωρίς να χάνει την ταυτότητα που την έχει κάνει δημοφιλή. Βελτιωμένη ανάρτηση, μια πιο μοντέρνα και άνετη καμπίνα και μια συνολική αίσθηση ποιότητας που αντιπροσωπεύει ένα βήμα μπροστά σε σύγκριση με τις προηγούμενες γενιές. Ο κινητήρας είναι ένας υπερτροφοδοτούμενος βενζινοκινητήρας EcoBoost 2,3 λίτρων που αποδίδει 300 ύπους και 420 νιούτον μέτρα ροπής. Διαθέτει αυτόματο κυβότιο 10 ταχυτήτων και η τετρακίνηση είναι διαθέσιμη στις εκδόσεις που μας ενδιαφέρουν. Η συνδυασμένη κατανάλωση καυσίμου είναι περίπου 10,2 λίτρα ανά 100 χιλιόμετρα. Ένα αξιοσέβαστο νούμερο για έναν κινητήρα αυτής της ισχύος. Στην Ισπανία, το Explorer του 2026 έχει τιμή εκκίνησης περίπου 44.000 ευρώ, με τις εκδόσεις με τον μεγαλύτερο εξοπλισμό να ξεπερνούν τα 50.000 ευρώ. Δεν είναι η φθηνότερη επιλογή της λίστας, αλλά το επίπεδο εξοπλισμού και η αίσθηση στιβαρότητας που μεταφέρει δικαιολογούν την επένδυση για όσους αναζητούν ένα μεγάλο SUV, με γνήσια καθίσματα για 7 άτομα. Αριθμός 3. Toyota Land Cruiser 2026. Το Toyota 4Runner είναι ένα σύμβολο εκτός δρόμου, αλλά στην Ισπανία το όνομα που ενσαρκώνει την ίδια φιλοσοφία, με πλήρη διαθεσιμότητα στις αντιπροσωπείες, είναι το Toyota Land Cruiser. Μια νέα γενιά που αναμένεται το 2026 αναβαθμίζει τον σχεδιασμό και την τεχνολογία, χωρίς να εγκαταλείπει την ουσία που έχει κερδίσει τους ιδιοκτήτες της εδώ και δεκαετίες. Στιβαρότητα, αξιοπιστία και πραγματική ικανότητα εκτός δρόμου. Δεν είναι το πιο εκλεπτισμένο SUV της λίστας, ούτε το πιο αποδοτικό. Αλλά αν ψάχνετε για κάτι που συνδυάζει την καθημερινή χρήση με τη γνήσια περιπέτεια εκτός δρόμου, το Land Cruiser δεν έχει άμεσο ανταγωνιστή στην ευρωπαϊκή αγορά. Ο κινητήρας είναι ένας εξακύλινδρος υπερτροφοδοτούμενος diesel 2,8 λίτρων που αποδίδει 204 ύπους και 500 νιούτον μέτρα ροπής, σε συνδυασμό με ένα οκτατάχυτο αυτόματο κυβότιο ταχυτήτων. Η τετρακίνηση με χαμηλές ταχύτητες και συγκεκριμένες λειτουργίες εδάφους είναι στάνταρ στις εκδόσεις που δικαιολογούν την ένταξή τους σε αυτήν τη λίστα. Η μέση κατανάλωση καυσίμου είναι περίπου 8,5 λίτρα ανά 100 χιλιόμετρα, λογική για το προφίλ και το βάρος του οχήματος. Στην ισπανική αγορά, το Land Cruiser του 2026 έχει τιμή εκκίνησης περίπου 60.000 ευρώ. Δεν είναι φθηνό, αλλά για όσους το αναζητούν, η τιμή είναι δευτερεύουσας σημασίας. Αριθμός 2. Hyundai Santa Fe 2026. Το Hyundai Santa Fe είναι το κορυφαίο μοντέλο της Hyundai στην κατηγορία των μεγάλων SUV στην Ισπανία και η έκδοση του 2020
6 αντιπροσωπεύει ένα σημαντικό άλμα γενιάς. Διαθέτει ένα πλήρως ανασχεδιασμένο εξωτερικό, με πιο επιβλητική παρουσία. Ένα ανασχεδιασμένο εσωτερικό με υλικά υψηλότερης ποιότητας και τεχνολογία υποβοήθησης οδηγού, που κατατάσσεται από τις πιο ολοκληρωμένες στην κατηγορία του. Αν έχετε μεγάλη οικογένεια ή χρειάζεστε καθίσματα για 7 επιβάτες και αποσκευές, το Santa Fe του 2026 είναι ένας από τους ισχυρότερους διεκδικητές στην αγορά αυτή τη στιγμή. Το κορυφαίο σύστημα μετάδοσης κίνησης για την ισπανική αγορά είναι το plug-in υβριδικό. Ένα σύστημα που συνδυάζει έναν βενζινοκινητήρα 1,6 λίτρων με έναν ηλεκτροκινητήρα για συνδυασμένη ισχύ 253 ύπων. Η τετρακίνηση είναι στάνταρ σε αυτή την έκδοση και με επίσημη τιμή κατανάλωσης καυσίμου που, με πλήρως φορτισμένη μπαταρία, μπορεί να πέσει κάτω από τα 2 λίτρα ανά 100 χιλιόμετρα σε μεικτή οδήγηση. Το κυβότιο ταχυτήτων είναι αυτόματο 6 ταχυτήτων. Στην Ισπανία, το Santa Fe του 2026 έχει τιμή εκκίνησης περίπου 47.000 ευρώ για την plug-in υβριδική έκδοση με τετρακίνηση, με τις εκδόσεις με το μεγαλύτερο εξοπλισμό να πλησιάζουν τα 58.000 ευρώ. Πολύ καλό αυτοκίνητο για τα χρήματά του. Αριθμός 1. Toyota RAV4, υβριδικό 2026. Και στην κορυφή αυτής της λίστας βρίσκεται το Toyota RAV4 Hybrid του 2026. Αυτό δεν αποτελεί έκπληξη για όποιον παρακολουθεί την αγορά, αλλά τα δεδομένα δεν αφήνουν περιθώρια για συζήτηση. Το RAV4 Hybrid είναι το SUV με τις καλύτερες πωλήσεις στην Ευρώπη, στην κατηγορία του εδώ και αρκετά χρόνια. Και η έκδοση του 2026 ενισχύει ακριβώς τα επιχειρήματα που το έχουν φέρει εκεί. Ο επανασχεδιασμός περιλαμβάνει βελτιώσεις στην απόδοση, καλύτερη ηχομόνωση και νέα, πιο εκλεπτισμένα συστήματα υποβοήθησης οδηγού. Ο υβριδικός κινητήρας συνδυάζει έναν βενζινοκινητήρα 2,5 λίτρων με ηλεκτροκινητήρες και στους δύο άξονες για συνδυασμένη ισχύ 219 ύπων. Το σύστημα AWD-I είναι ηλεκτρικό στον πίσω άξονα, που σημαίνει ότι δεν υπάρχει μηχανικός άξονας μετάδοσης κίνησης. Ο πίσω ηλεκτρικός κινητήρας χειρίζεται ανεξάρτητα την πρόσφυση σε αυτόν τον άξονα. Αυτό καθιστά το σύστημα ελαφρύτερο, πιο αποτελεσματικό και απόλυτα ικανό να χειριστεί τη συντριπτική πλειοψηφία των εκτός δρόμου καταστάσεων που θα αντιμετωπίσει ένας Ισπανός οδηγός. Χιόνι, λάσπη, χωματόδρομους και δασικά μονοπάτια. Η συνδυασμένη κατανάλωση καυσίμου είναι περίπου 5,4 λίτρα ανά 100 χιλιόμετρα. Ένα εξαιρετικό νούμερο για ένα SUV αυτού του μεγέθους με τετρακίνηση. Στην Ισπανία, το RAV4 Hybrid του 2026 έχει τιμή εκκίνησης περίπου 40.000 ευρώ. Δεν είναι το φθηνότερο της λίστας, αλλά δεν είναι ούτε το πιο ακριβό. Και ο συνδυασμός απόδοσης, αποδεδειγμένης αξιοπιστίας, πρακτικότητας και πραγματικής τετρακίνησης είναι αυτή τη στιγμή ασυναγώνιστος στην αγορά. Το RAV4 Hybrid δεν είναι το νούμερο 1 επειδή είναι το πιο ισχυρό, το πιο πολυτελές ή το φθηνότερο. Είναι εκεί επειδή κάνει τα πάντα καλά, χωρίς να κάνει σημαντικούς συμβιβασμούς. Και αυτός, το 2026, παραμένει ο καλύτερος λόγος για να αγοράσετε ένα αυτοκίνητο. Και αυτή είναι η λίστα. Τα 8 καλύτερα SUV, 4x4 για το 2026, που διατίθενται στην ισπανική αγορά. Από την απόδοση και την αξία του υβριδικού Kia Sportage, μέχρι τις εκτός δρόμου δυνατότητες του Land Cruiser, περνώντας από την οικογενειακή ευελιξία του Santa Fe και την ασυναγώνιστη φόρμουλα του υβριδικού RAV4. Κανένα από αυτά δεν είναι τυχαίο εδώ και το καθένα έχει πραγματικά επιχειρήματα για να είναι η καλύτερη επιλογή ανάλογα με αυτό που ψάχνετε. Ποιο από αυτά τα 8 θα αγοράζατε το 2026 και πιστεύετε ότι λείπουν από τη λίστα μοντέλα που αξίζουν να βρίσκονται εκεί? Πείτε μου στα σχόλια. Και αν θέλετε να μάθετε ποιες μάρκες έχουν βελτιώσει περισσότερο την αξιοπιστία τους τα τελευταία χρόνια και αρχίζουν να αμφισβητούν την Toyota και την Honda, έχουμε ένα βίντεο που θα σας εκπλήξει.